Γεια σας, σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα θέμα μεγάλο και περίπλοκο, τον εθισμό. Θα προσπαθήσουμε να το δούμε καθαρά, μέσα από την επιστήμη. Τι ακριβώς συμβαίνει μέσα μας, στον εγκέφαλο και στο σώμα, όταν μιλάμε για εξάρτηση. Και για να μπούμε κατευθείαν στο ψητό, ας ξεκινήσουμε με μια ερώτηση που είναι αρκετά δυνατή. Ποια είναι τελικά τα πιο εθιστικά ναρκωτικά που υπάρχουν? Η απάντηση, ξέρετε, μπορεί και να μην είναι αυτή που περιμένει κανείς. Για να φτάσουμε όμως εκεί, πρέπει να ακολουθήσουμε μια συγκεκριμένη πορεία. Λοιπόν, ορίστε η διαδρομή μας για σήμερα. Πρώτα θα δούμε τι ακριβώς είναι ο εθισμός. Μετά θα βουτήξουμε στον εγκέφαλο για να καταλάβουμε τον μηχανισμό. Θα περάσουμε στις κύριες ουσίες, θα δούμε τις συνέπειες της εξάρτησης και στο τέλος θα ανοίξουμε τη συζήτηση και πέρα από τις ουσίες. Πάμε λοιπόν στο πρώτο μας κομμάτι. Τι είναι ο εθισμός? Για να μπούμε στο θέμα, είναι απολύτως κρίσιμο να ξεκαθαρίσουμε μερικούς βασικούς όρους, να μιλάμε που λέμε την ίδια γλώσσα. Κοιτάξτε, στην καρδιά του, ο εθισμός είναι μια βίαιη αλλαγή στον προγραμματισμό του σώματος. Είναι σαν ο οργανισμός να ξαναγράφει τον κωδικά του. Τα νευρικά κύτταρα, λοιπόν, φτάνουν σε ένα σημείο που απλά δεν μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους, να λειτουργήσουν κανονικά, χωρίς την ουσία. Και από εκεί και πέρα ξεκινάει κάτι που όλοι έχουμε ακούσει. Η ανοχή. Αυτή η νέα κανονικότητα έχει ένα τίμημα. Το σώμα προσαρμόζεται, συνηθίζει που λέμε. Η δόση που στην αρχή ήταν αρκετή, τώρα δεν κάνει τίποτα. Χρειάζεται όλο και περισσότερο για το ίδιο αποτέλεσμα. Είναι ένας φαύλος κύκλος που όλο και ανελαίνει. Και στην κορυφή αυτού του κύκλου τι βρίσκουμε? Την εξάρτηση. Εδώ πια δεν μιλάμε για επιλογή. Η ουσία έχει γίνει τόσο κεντρική, τόσο αναγκαία, που το άτομο νιώθει κυριολεκτικά ότι δεν μπορεί να ζήσει χωρίς αυτήν. Είναι ζήτημα επιβίωσης στο μυαλό του. Εντάξει, ορίσαμε τους όρους, τώρα πάμε στο ζουμί. Πώς γίνεται αυτή η κατάληψη? Πώς ακριβώς μια ξένη ουσία καταφέρνει και κάνει hijack στον εγκέφαλό μας? Λοιπόν, για να το καταλάβουμε, πρέπει να ξεκινήσουμε από κάτι βασικό. Το σώμα μας είναι ένα απίστευτο εργοστάσιο. Παράγει μόνο του τα δικά του παυσίπονα, τις ενδορφίνες. Είναι οι ενδογενείς μορφίνες μας, φτιαγμένες για να διαχειρίζονται τους μικρούς καθημερινούς πόνους. Αυτή είναι η φυσιολογική κατάσταση. Και τώρα δείτε τι γίνεται. Έρχεται η μορφίνη, κάνει ακριβώς ό,τι και οι ενδορφίνες, αλλά είναι ασύγκριτα πιο δυνατή. Ο εγκέφαλος, που είναι πολύ έξυπνος και δεν του αρέσει να σπαταλά ενέργεια, λέει «Α, ωραία, υπάρχει αυτή η πανίσχυρη πηγή από έξω, γιατί να παράγω εγώ?» Και τι κάνει? Κλείνει το δικό του εργοστάσιο παραγωγής ενδορφινών. Και κάπου εδώ αρχίζει το τεράστιο πρόβλημα. Γιατί αν ο χρήστης σταματήσει ξαφνικά, ο εγκέφαλος μένει κυριολεκτικά απροστάτευτος. Χωρίς εξωτερική πηγή, χωρίς εσωτερική παραγωγή, και τότε έρχεται η στέρηση, με όλη της την ένταση. Πάμε τώρα να δούμε μερικές από τις κύριες εθιστικές ουσίες. Και εδώ το πράγμα έχει ενδιαφέρον, γιατί θα μιλήσουμε και για νόμιμες και για παράνομες. Οι κίνδυνοι, όπως θα δούμε, δεν είναι πάντα εκεί που τους περιμένουμε. Και κοιτάξτε αυτό το διάγραμμα. Εδώ κρύβεται ένα τεράστιο παράδοξο. Ενώ η προσοχή πέφτει συχνά στις παράνομες ουσίες, η πραγματικότητα είναι ότι οι νόμιμες, αυτές που βρίσκουμε παντού, όπως το αλκοόλ και ο καπνός, ευθύνονται για ένα τεράστιο ποσοστό ασθενειών και θανάτων σε όλο τον κόσμο. Είναι απίστευτο, αλλά τα νούμερα μιλούν από μόνα τους. Ας πάρουμε για παράδειγμα το αλκοόλ. Πολύ απλά είναι ένα δηλητήριο για όλο το σύστημα. Η αιθιλική αλκοόλη ταξιδεύει παντού με το αίμα και χτυπάει ανελαίητα. Νευρικό σύστημα, στομάχι, έντερα, καρδιά, σχεδόν τα πάντα. Και για να μην μιλάμε γενικά, δείτε αυτό το νούμερο. Είναι σοκαριστικό. Η κύρωση του ύπατος. Μιλάμε για μια κατάσταση που συχνά οδηγεί στον θάνατο. Λοιπόν, ο κίνδυνος για κάποιον που είναι εξαρτημένος από το αλκοόλ δεν είναι διπλάσιος ή τριπλάσιος, είναι 8 φορές μεγαλύτερος. 8! Πάμε τώρα στην νοικοτήνη. Εδώ νομίζω η φράση που βλέπουμε τα λέει όλα από μόνη της. Η νοικοτήνη είναι το ίδιο εθιστική όσο και η κοκαίνη. Ας το αφήσουμε να κάτσει λίγο αυτό. Μιλάμε για μια ουσία που είναι παντού γύρω μας και έχει το ίδιο εθιστικό δυναμικό με την κοκαίνη. Τα ποσοστά είναι αμήλικτα. Πάνω από το 30% όσων τη δοκιμάζουν εθίζονται. Και τώρα μια μικρή ιστορία που μοιάζει με ανέκδοτο, αλλά είναι πέρα για πέρα αληθινή. Βλέπουμε εδώ την πορεία της μορφίνης και της ηρωίνης. Λοιπόν, τον 19ο αιώνα απομονώνουν τη μορφίνη, τη χρησιμοποιούν σαν παυσίπονο, αλλά βλέπουν ότι είναι πολύ εθιστική και την απαγορεύουν. Και ποια είναι η λύση που βρίσκουν? Δημιουργούν την ηρωίνη, που την προωθούν ως μη εθιστική εναλλακτική. Απίστευτο.
Τη δίνανε μέχρι και για τον βήχα. Φυσικά δεν άργησε να φανεί η αλήθεια και στις αρχές του 20ου αιώνα απαγορεύτηκε και αυτή. Κλείνοντας αυτή την ενότητα, ας ρίξουμε μια ματιά και στην κοκαίνη. Εδώ βλέπουμε μερικά από τα πιο τυπικά εξωτερικά σημάδια. Διεσταλμένες κόρες, μια συνεχής ανησυχία και υπερβολική ενέργεια, απώλεια όρεξης, αϊπνία και φυσικά οι απότομες αλλαγές στη διάθεση. Ένας πολύ επικίνδυνος συνδυασμός. Και αφού είδαμε τις ουσίες, πάμε να δούμε και το τίμημα. Ποιες είναι οι συνέπειες της εξάρτησης, το κόστος τόσο για το σώμα όσο και για την ψυχή. Εδώ πρέπει να κάνουμε ένα σημαντικό διαχωρισμό. Άλλο ψυχική εξάρτηση, άλλο σωματική. Στην ψυχική, το μυαλό είναι αυτό που φωνάζει για την ουσία. Αυτό οδηγεί σε επιθετικότητα, μελαγχολία, στην ανάγκη να κάνει κανείς τα πάντα για να τη βρει. Η σωματική εξάρτηση είναι όλα αυτά, συν τον πόνο του σώματος. Ναυτία, εμετή, πόνοι στους μύες, στα κόκαλα, είναι η κόλαση και στα δύο επίπεδα. Και η κορύφωση όλων αυτών, το περιβόητο στερητικό σύνδρομο, είναι μια καταιγίδα συμπτωμάτων. Το σώμα τρέμει, υδρώνει, οι μύες σφίγγονται, ο πόνος είναι παντού. Είναι μια τόσο έντονη και βασανιστική εμπειρία που, δυστυχώς, είναι και ο κύριος λόγος που πολλοί τα παρατάνε και δεν συνεχίζουν την προσπάθεια απεξάρτησης. Και για το τέλος, ας ανοίξουμε λίγο την εικόνα. Γιατί ξέρετε, ο εθισμός δεν αφορά πάντα μια χημική ουσία που βάζει κανείς στο σώμα του. Το ίδιο ακριβώς μοτίβο, η ίδια καταστροφική συμπεριφορά μπορεί να εμφανιστεί και αλλού. Μιλάμε για εθιστικές συμπεριφορές. Ο τζόγος, η υπερφαγία, η βουλημία, ο εθισμός στο ίντερνετ που είναι τόσο επίκαιρος, οι ψυχαναγκαστικές αγορές, ακόμα και οι συναισθηματικές εξαρτήσεις από άλλους ανθρώπους. Όλα αυτά, παρότι δεν περιλαμβάνουν μια εξωτερική ουσία, πατάνε τα ίδια κουμπιά στον εγκέφαλο, ενεργοποιούν τους ίδιους μηχανισμούς ανταμοιβής και εξάρτησης. Και κάπως έτσι, φτάνοντας στο τέλος, μένουμε με αυτό το μεγάλο ερώτημα. Τελικά, ο εθισμός είναι μόνο οι ουσίες ή μήπως είναι κάτι βαθύτερο, ένα μοτίβο, ένας μηχανισμός του μυαλού μας που μπορεί να κολλήσει σχεδόν παντού, από μια σύριγγα μέχρι την οθόνη ενός κινητού? Είναι μια σκέψη που νομίζω αξίζει να μείνει μαζί μας.